Καλημέρα σε όλους τους φίλους της ελληνικής κουζίνας. Καλημέρα σε όλους τους φίλους του One Cook Greek. Η θερμοκρασία χτυπάει κόκκινα, όμως εμείς απτόητοι βρισκόμαστε εδώ στην εξοχή για ακόμα ένα επεισόδιο. Δεν ξεχνάμε, γραφόμαστε στο κανάλι και πατάμε και την καμπάνα των ενημερώσεων ακριβώς δίπλα. Λοιπόν, όπως λέει και ο τίτλος, σήμερα θα το ρίξουμε στο barbecue. Θα ψήσουμε αρκετά καλούδια, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο, βελάζει. Προβατίνα στα κάρβουνα και φύγαμε για την επανάστα. Ωραία αυλή έχετε εδώ πέρα, ρε Γιώργο. Α, και πού να δεις το barbecue. Ανυπομονώ, γιατί σήμερα έχω φέρει κάτι διαμάντια για ψήσιμο. Ας βρούμε μια γωνιά για να ξεκινήσουμε. Πραγματικά το κρέας από το πρόβατο έχει μια γεύση μαγική όταν μαγειρεύεται πάνω στα κάρβουνα. Αυτή τη φορά ήμουν τυχερός, καθώς βρήκα αυτά εδώ τα υπέροχα παΐδια που μοιάζουν με μπριζολάκια. Εδώ ρίξτε βλέφαρο. Έχουν το ιδανικό κόψιμο, περίπου ένα δάχτυλο πάχος. Λοιπόν, τι λες? Θα κάνουμε καλό παιχνίδι. Συμφωνώ. Ρίξτε τα κάρβουνα να αρχίσουμε. Χρειαζόμαστε μια σεβαστή ποσότητα από κάρβουνο και πρέπει να κάψουν καλά. Δεν έχεις σαλατοπιπερώσει από χτες? Εδώ θα υπάρχει πάντα μια διχογνωμία. Πολλοί προτιμούν να μαρινάρουν τα παϊδάκια πριν από τον γκριλ. Και η δική μου άποψη είναι πως αυτό είναι περιττό, ειδικά όταν έχουμε να διαχειριστούμε αγνά κρέατα. Θα χρησιμοποιήσω αλάτι χοντρό, να τα τρυπήσει καλά. Πιπέρι και αρκετή ρίγανη. Αυτά και τίποτε άλλο. Το μυστικό άλλωστε δεν βρίσκεται στο αλατοπιπέρωμα, αλλά στο ψήσιμο. Κάντε λίγη υπομονή να χωνέψουν τα κάρβουνα. Στην τελική βάλτε πρώτα τα κοτόπουλα και τα χοιρινά, αν υπάρχει ήδη διαθέσιμη ποικιλία. Σε πολύ υψηλές θερμοκρασίες, το πρόβατο θα αποβάλει μεγάλες ποσότητες λίπους πολύ γρήγορα, με το δυσάρεστο αποτέλεσμα του καπνίσματος. Με λίγα λόγια, δεν θα βλέπετε τίποτα. Φυσικά αυτό θα προκαλέσει και φωτιά, που στην καλύτερη θα κάψει ανομοιόμορφα το κρέας. Και αν δεν τα παρακολουθείτε, Θα φάτε κάρβουνο. Έλα μας τώρα, ρίξε πράμα. Τα αφήνουμε πάνω στη φωτιά για 2 λεπτά, να κάνουν μια όμορφη κρούστα και τα γυρίζουμε. Κάντε το ίδιο και από την άλλη πλευρά. εδώ δείτε καπνό. Φανταστείτε να τα ρίχναμε και με τη φωτιά στο φουλ. Εάν σας συμβεί κάτι τέτοιο, φροντίστε να ραντίσετε τα κάρβουνα με μία μικρή ποσότητα νερού. Πόσο τα έχουμε πάνω? 7-8 λεπτά. Ώρα να τα γυρίσουμε. Βλέπω μαθαίνεις, Θέλει περίπου άλλο τόσο και από την άλλη πλευρά και είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, πάω να φέρω μια πιατέλα να τα μαντρώσουμε. Ένα σημάδι καλού ψησίματος είναι το άφρισμα που παρατηρούμε στην επιφάνεια του κρέατος. Το τέλειο ψήσιμο. Λοιπόν, αυτά για σήμερα, γιατί έχουμε και ένα κοπάδι να ξεπαστρέψουμε.
Να είστε όλοι καλά. Σας ευχαριστώ πολύ για το support στο κανάλι. Τα λέμε στο επόμενο. Όμως εμείς από το ET βρισκόμαστε εδώ στην εψοχή. Αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο, βελάζει. Δεν ξεχνάμε, γραφόμαστε στο καμπάλι. Τάμε και την καμπάνα των ενημερώσεων ακριβώς δίπλα. Και σκοτώνουμε και τα κουνούπια. Ωραία αυλή έχετε εδώ πέρα, ρε Γιώργο. Πάμε άλλη μια. Ωραία αυλή έχετε εδώ πέρα, ρε Γιώργο. Πάμε μέχρι να τον κάνουμε λιώμα. Γραφή. Γραφή. Ωραία αυλή έχετε εδώ πέρα, ρε Γιώργο. Ωραία αυλή έχετε. Ωραία αυλή έχετε εδώ πέρα, ρε. Πάμε. Ρε, μην την πίνεις, ρε. Κοίτα τι κάνω. Έχει γίνει λιώμα. Δεν με πήρα τώρα, γιατί...